Μέλη της οργάνωσης Ισλαμικό Κράτος φέρονται να εκπαιδεύονται στην πτήση μαχητικών αεροσκαφών. Στην ανακοίνωση αυτή προέβη το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, επικαλούμενο αυτόπτες μάρτυρες στο Χαλέπι. Σύμφωνα με τις πηγές αυτές, η εκπαίδευση γίνεται από Ιρακινούς πρώην αξιωματικούς του Σαντάμ Χουσέιν, που έχουν προσχωρήσει στην τζιχαντιστική οργάνωση. Οι πτήσεις φέρονται να γίνονται με 3 μαχητικά στο υποκατάληψη αεροδρόμιο του Αλ Τζαράρ, ανατολικά του Χαλεπίου. Το Πεντάγωνο πάντως δεν επιβεβαιώνει ακόμα την πληροφορία. Λίγο πιο βόρειο-ανατολικά, στο Κομπάνι, Αμερικανοί και Κούρδοι αξιωματούχοι δηλώνουν πως η προέλαση των τζιχαντιστών έχει αρχίσει να ανακόπτεται. Τα τελευταία 24 ώρα, οι συμμαχικές δυνάμεις έχουν εντείνει τις αεροπορικές επιδρομές εναντίον θέσεων του Ισλαμικού κράτους των τζιχαντιστών. Καθοριστικό ρόλο έχει διαδραματίσει και η αποφασιστικότητα των Κούρδων μαχητών, που όμως προειδοποιούν πως τίποτα δεν έχει τελειώσει. Υποστηρίζουν πως οι αεροεπιδρομές δεν αρκούν και εκφράζουν φόβους πως οι τζιχαντιστές θα επιστρέψουν με ενισχύσεις.